όλες τις αδελφές του. Και αν θέλετε το πιστεύετε, αυτή είναι η μόνη αποστολή στη ζωή του. Μόλις τις γονιμοποιήσει όλες, πεθαίνει πριν καν γεννηθεί. Μετά την πρώιμη σεξουαλική τους εμπειρία, οι αδελφές του, σε αντίθεση με τα συνηθισμένα έντομα, δεν εκολάπτονται ως νύμφες. Αρχίζουν να τρώνε μέσα από την κοιλιά της μάνας τους και ύστερα φεύγουν για να βρουν ένα δικό τους αυγό. Έπειτα όλη η διαδικασία ξεκινάει από την αρχή. Τα έντομα δημιουργούν συνήθως προβλήματα επειδή τα εκφυλιστικά γονίδια κάνουν τους απογόνους τους ευάλωτους στις ασθένειες. Πώς λοιπόν τη γλιτώνουν έντομα όπως αυτά? Όλα τα οφείλουν στο φανταστικό γενετικό του σύστημα, το οποίο δεν διαθέτει εκφυλιστικά γονίδια. Έτσι η αιμομιξία φτάνει στο ζενήθ της στον κόσμο των εντόμων, αφού πολλά είδη δείχνουν ότι τείνουν προς το αυστηρά οικογενειακό σεξ. Μεταφέρετε τώρα... Είδαμε ότι στη φύση δεν υπάρχουν κανόνες που να περιορίζουν τα φύλλα σε αρσενικό και θηλυκό, ούτε που να προκαθορίζουν τους σεξουαλικούς τους ρόλους. Υπάρχουν είδη όπου το αρσενικό μπορεί να γίνει θηλυκό, άλλα όπου δεν υπάρχουν καθόλου αρσενικά και άλλα όπου τα πλάσματα μπορούν να είναι και τα δύο ταυτοχρόνως. Ο φυσικός κόσμος έχει επίσης σεξουαλικές δραστηριότητες όπως το μη αναπαραγωγικό σεξ, την ομοφιλία, τον αυνανισμό και την παιδεραστία. Όλο αυτό το σεξ όμως πρέπει να έχει ένα σκοπό. Τα περισσότερα ζώα σπαταλούν ενεργειακές πηγές για να φάνε, να αναπαραχθούν και να επιβιώσουν. Φαίνεται ότι ακόμα και η πιο αλόκοτη σεξουαλική πρακτική ευεργετεί τα εμπλεκόμενα πλάσματα. Αλλά σε όλη αυτή την εξωτική γκάμα σεξουαλικών πρακτικών υπάρχει μία που είναι αδιαμφισβήτητα ασυνήθιστη. Η μονογαμία. Ως πρακτική ζευγαρώματος, η μονογαμία είναι τόσο σπάνια που ορισμένοι επιστήμονες αναρωτιούνται αν τελικά υπάρχει. Μήπως τελικά πρόκειται για τη μοναδική συμπεριφορά παρέκκλησης? Μια φορά και έναν καιρό, οι βιολόγοι πίστευαν ότι υπήρχαν πολλά πλάσματα που ζούσαν σε έγκαμη μακαριότητα. Μετά όμως ήρθε η δεκαετία του 1980. Τα τεστ πατρότητας και η γενετική είχαν προχωρήσει πολύ και μαζί τους η αποκάλυψη ότι το 90% των πτηνών που πιστεύαμε ότι έμεναν πιστά στο σύντροφό τους για μια ολόκληρη ζωή, δεν έμεναν. Το ίδιο συνέβη και για πολυάριθμα άλλα πλάσματα που έμοιαζαν να ασκούν τη μονογαμία. Ανάμεσα σε αυτά που παρέμειναν στην οικογενειακή ευτυχία είναι οι καλιακούδες, οι πιγκουίνοι, οι κουκουβάγες, οι μάντοκα κύρκοι, μερικοί τερμίτες, οι μαγκούστες, οι χήνες και τα τσακάλια. Μερικά από αυτά είναι πραγματικά εντυπωσιακά. Οι μαυρογήπες ζευγαρώνουν σε φωλιές κατασκευασμένες πολύ μακριά από τους γειτονές τους. Ακόμα και όταν θα μπορούσαν να απατήσουν τον σύντροφό τους κατά τη διάρκεια μιας τυχαίας συνάντησης πάνω από ένα κουφάρι, δεν το κάνουν ποτέ. Οι μαυρογήπες είναι αυστηρά μονογαμικοί. Κρατούν μάλιστα μυστική τη σεξουαλική τους ζωή. Είναι κάτι που πρέπει να γίνεται στα κρυφά, μέσα στην άνεση της φωλιάς. Στη φύση υπάρχουν πραγματικά μονογαμικά ζώα, αλλά αποτελούν μια μικρή και πολυπίκυλη ομάδα. Και φαίνεται ότι δεν έχουν και πολλά κοινά μεταξύ τους αν εξαιρέσουμε την πίστη τους. Τι είναι λοιπόν αυτό που τους κάνει να επιλέγουν τη μονογαμία ως σεξουαλική στρατηγική? Πιθανότατα επειδή αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος αναπαραγωγής και για τα αρσενικά και για τα θηλυκά. Σε μια κοινή σχέση μπορεί να επιζήσουν περισσότερα μικρά από ό,τι θα συντηρούσαν μεμονωμένα άτομα. Μερικοί πιστεύουν ότι η πίστη είναι φαινόμενο σποραδικό, επειδή σπανίως είναι προς το συμφέρον του ατόμου, πόσο μάλλον προς το συμφέρον του ζευγαριού να παραμένει κανείς πιστός. Μα αν αυτό είναι αλήθεια, τότε γιατί εξελίχθηκε η μονογαμία? Μια θεωρία λέει ότι έχει να κάνει με την προστασία των μικρών. Και τα στοιχεία αυτά είναι αρκετά. Δεν παίζουν όλοι οι μονογαμικοί αρσενικοί σπουδαίο πατρικό ρόλο, ούτε φροντίζουν όλοι την ανατροφή των μικρών. Η αρσενική αντιλόπη μάντοκα κύρκη παραμένει κοντά στο ζευγάρι της. Ωστόσο, δεν το βοηθά στη φροντίδα της οικογένειας. Στην πραγματικότητα, δεν είναι καν ικανός να την προειδοποιήσει για κάποιο κίνδυνο.
Αν πλησιάσει κάποιο αρπακτικό, τα μικρά αντιδρούν μόνο στις κραυγές συναγερμού της μητέρας τους. Πάντως, ο αρσενικός ξέρει πάντα ότι το ζευγάρι του θα βρίσκεται πάντα στο πλευρό του όταν το χρειαστεί. Έτσι, η μονογαμία μπορεί να είναι η καλύτερη εναλλακτική λύση σε περιπτώσεις κινδύνου. Ας πάρουμε τη γαρίδα μάντης, ένα αρπακτικό του βυθού που παραμονεύει τα περαστικά ψάρια. Πιστεύετε ότι είναι και αυτή μονογαμική. Όλα ξεκινούν όταν το νεαρό ζευγάρι σκάβει το λαγούμι του καρτεριού του στο βυθό της θάλασσας. Για μια γαρίδα μάντης, αυτό το λαγούμι είναι ένα ασφαλές καταφύγιο, από όπου αν φύγει το περιμένει βέβαιος θάνατος. Για να στηρίξουν τη δομή, οι γαρίδες εκρίνουν ένα είδος βλένας. Χάνουν όμως αυτή την ικανότητα όταν ενηλικιώνονται. Έτσι δεν μπορούν να ξαναχτίσουν άλλο λαγούμι. Μένοντας με τον πρώτο τους έρωτα, είναι ο μόνος τρόπος να επιβιώσουν. Και υπάρχουν κι άλλοι σοβαροί λόγοι για να ζευγαρώνουν τα ζώα και να παραμένουν μαζί. Τίποτα δεν μπορεί να σε κρατήσει περισσότερο σε μια σχέση από ότι η προοπτική του σίγουρου θανάτου. Σε πολλά είδη βούκερων, το αρσενικό και το θηλυκό εξαρτώνται εντελώς το ένα από το άλλο για την επιβίωση των μικρών τους και των γονιδίων τους. Στην αρχή του αναπαραγωγικού κύκλου, εκείνη σκαρφαλώνει στη φωλιά και η είσοδος σφραγίζεται, έτσι ώστε να ξεμυτίζει μόνο το ράμφος της. Το αρσενικό της φέρνει τροφή όσο εκείνη αφήνει τα αυγά της και τα κλωσάει. Μόλις ακολαφθούν, εκείνος φέρνει τροφή για όλη την οικογένεια. Η επιβίωσή τους εξαρτάται από αυτόν, ενώ το δικό του γενετικό μέλλον εξαρτάται από εκείνους. Ακόμα δεν έχουμε καταλάβει πολλούς από τους μηχανισμούς πίσω από τη μονογαμία. Γνωρίζουμε όμως ότι είναι μία μέθοδος πετυχημένη. Για μας είναι κάτι φυσιολογικό. Για τη μεγάλη πλειονότητα όμως των ζώων είναι μία αφύσικη συμπεριφορά. Έτσι, μέχρι ότου η μονογαμία γίνει χρήσιμη για περισσότερα ζώα, θα παραμείνει μία από τις πλέον ασυνήθιστες σεξουαλικές στρατηγικές στον κόσμο του άγριου σεξ. Αφήγηση Κώστας Σιδηρόπουλος. Αμέσως μετά, CSI Νέα Υόρκη, στον τόπο του εγκλήματος.